Every day I'm shuffling. Γεια σας, είμαστε με Magicians from Above και σήμερα θα σας δείξουμε ένα μαγικό κόλπο με τράπουλα. Για αρχή θα βάλουμε το θεατή να διαλέξει δύο φύλλα μέσα από την τράπουλα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα το κάνει ο Γιάννης, ο cameraman. Λοιπόν, παίρνω τα φύλλα και θα ανακατέψω. Λοιπόν, φαντάζομαι όλοι έχετε ακούσει την ιστορία με το στατικό ηλεκτρισμό. Ότι άμα τρίψει ένα μπαλόνι πάνω στο pullover σου θα παράγει στατικό ηλεκτρισμό. Εγώ μπορώ να κάνω το ίδιο με την τράπουλα. Αν τρίψω λίγο το χέρι μου στην τζόχα και πιάσω την τράπουλα με έναν ειδικό τρόπο, μπορώ με ένα ταφ να βγάλω τα φύλλα του θεατή.